Γεια παιδιά, σήμερα παίζω Minecraft. Τώρα να δω κάτι. Ναι, παίζω Minecraft. Θέλω να δω το Lilo Game Record. Εντάξει. Εντάξει, οκ. Όλα είναι εντάξει. Ξαναπαίζω στην ίδια σερβερ, τελικά ήταν άλλη σερβερ, έκανα λάθος. Τέλος πάντων, να παίξω πολλές φορές σήμερα. Πάμε κάπου, πρέπει να πιάμε σπαθί, να πατήσουμε Κιλιμάντζαρο. Έλα ρε κουμπάρε μου, κουάσε, ναι. Κουάσε πολλά, κουάσε πολλά ρε μεσής. Πέθανα. Να ξαναεπιστρέψω, με να ανησυχείτε. Εντάξει παιδιά, είμαι πίσω. Θυμάστε την νίκη που είχαμε κάνει στο άλλο μου βίντεο? Είμαι στην ίδια πίστα τώρα. Μπορεί να νικήσω. Αυτή η πίστα είναι αγαπημένη. Παρόλο που είναι παράξενη και δεν είναι πολύ όμορφη, δεν πειράζει, μας κάνει και αυτό. Πρέπει να πιάσουμε chest γρήγορα. Ελπίζω να έχει λίγα ender pearls σε αυτό. Ναι, έχει πάρα πολλά ευτυχώς. Τώρα πρέπει να... θέλω κάτι να πολεμήσω κι άλλους, αλλά δεν μπορώ ρε παιδιά, πρέπει να... να κάνω κάτι. Έμεινα στο δέντρο. Δεν ξέρω τι θα κάνω ρε παιδιά. Ελπίζω να έχει σπάθει. Όχι ρε παιδιά, δεν έχει σπάθει. Λίγο παράξενο, δεν σας φαίνεται αυτό? Δεν έχει κανένα. What? Ούτε σπαθί δεν έχει. Έχουμε όμως λίγα άρρος και εδώ. Μας κάνει αυτό. Να φτιάξουμε ένα ξύλινο. Δεν έχουμε τίποτα άλλο ρε παιδιά. Να φτιάξω ένα ξύλινο. Τίποτε ρε παιδιά, δεν έχει τίποτε. Απίστευτο. Τίποτε. Να βάλουμε έτσι. Τώρα, είμαστε έτοιμοι. Αλλά θέλουμε καλύτερο σπαθί. Πάμε λίγο στο meat. Επειδή φοβάμαι και λίγο. Επειδή πάντα, βλέπετε. Έχει ένα εδώ πέρα. Σύρτο. Yes! Ρε παιδιά, δεν το πιστεύω ρε. Πρώτη φορά κάνω έτσι πολύ καλό πράγματα. Με ξύλινο σπαθί, εγώ δεν το περίμενα. Πολύ παράξενο. Άλλο που σκότωσα. Άλλος. Ένας, ρε φίλε. Λάγκαρε αυτός πολύ. Ή εγώ λάγκαρα, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ρε παιδιά, πώς νικώ έτσι ρε? Αυτή είναι αγαπημένη μου πίστα, παιδιά. Αγαπημένη μου πίστα. Δεν τα χρειαζόμαστε αυτά. Να τα βάλουμε. Έχουμε enchanting table. Θέλουμε ένα enchanting table ξανά. Ελπίζω να έχει, άμα δεν έχει. Δεν νομίζω να αρχίσουμε. Αλλά βεις λαζούλης. Καλό είναι αυτό. Δεν έχει ένα enchanting table ρε παιδιά. Δεν πειράζει. Μας κάνει και αυτό. Δεν έχω παραπάνω. Αλλά μας κάνει και αυτή η πανοπλία. Τώρα πού θα τους βρω εγώ αυτούς τώρα? Πού έχω χάσει? Έμεινα εγώ και ένας άλλος που δεν ξέρω άλλος που είναι. Έχω χαθεί. Εδώ πώς? Εδώ πέρα έχει περάσει από εδώ πέρα. Όχι. Να το ρε παιδιά. Και δηλαδή. Να την είναι κοπέλα. Συγγνώμη, θα πεθάνεις? Πέθανε, νίκησα ξανά. Θα ξαναπαίξω ακόμα ένα. Θα παίξω 5 που θα νικήσω. Ναι, 5 νίκες. Ναι. Αυτή ήταν η πρώτη βέβαια. Θα ξαναεπιστρέψω. Εντάξει παιδιά, είμαι πίσω ξανά και ξαναπαίζω.
Αυτό είναι άλλο map, είναι πιο δύσκολο νομίζω. Εδώ πέρα χάνω συνέχεια εγώ, αλλά μπορεί και να νικήσω, παιδιά. Δεν ξέρει κανένας ποτέ, δεν ξέρει τι θα γίνει στο μέλλον. Οκ, πάμε. Τέλειο mine ρε παιδιά, τέλειο, σπάζουμε τα χόρτα. Είμαστε χορτοφάγοι, τα όλα. Είναι πολύ καλά. Θα πάω στο mid λίγο γρήγορα, επειδή όχι στο mid βασικά, είναι πιο επικίνδυνο. Τώρα που το σκεφτήκα και λίγο και λέω τι μαλακία ήβρα τώρα να κάνω. Στο mid νομίζω να μην επιβιώσουμε. Να πεθάνει αυτός, το σκοτώσαμε, easy. Εντάξει, προχωρούμε, πάμε πάνω. Δεν έχει καλύτερο σπάκι ρε παιδιά αυτός. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Πού, τι! Αυτός τι έχει κάνει ρε παιδιά εδώ πέρα. Πάμε, όχι, μας λείψαν τα Ender Pearls. Όχι, why. Τώρα πρέπει να χαμπερώσουμε. Ή όχι. Ας δούμε αν επιβιώσουμε. Αν κάνουμε μια γέφυρα. Hi. Όχι να τσιντζεν, γράφει κάτι, ξέρω εγώ. Δεν καταλάβω, τέλος πάντων. Πάμε μπουλάλιτε, πάμε. Έχουν μείνει 5. Νομίζω δεν θα επιβιώσω έτσι όπως πηγαίνω. Και δεν ξέρω πού πηγαίνω. Βέβαια, τι έξυπνος που είναι ρε παιδιά. Θα με σκοτώσει εκείνος με τον πόδι. Λέτε να πάμε πάνω. Εγώ θα πάω πάνω για να είναι πιο easy ρε παιδιά. Πιο easy. Όχι, ήρθε κάποιος εδώ πέρα. Εντάξει, γεια σου. Πέθανε. Ακούσες, κάνω βίντεο στο YouTube. Εντάξει, θα ξανάρθει εδώ πέρα ή όχι. Έχει πεθάνει. Goodbye. Άλλος που πεθάνει. Μα είσαστε πολλά νοητοί ρε παιδιά. Πού πήγε αυτός εδώ πέρα. Κρίμα στον άνθρωπο. Έχει αυτοκτονήσει μόνος του. Slime 3. Slime 3. Αυτόν τον νίκησα από λίγο, το θυμάστε. Το έγραφε που ήμουν εγώ και ένας άλλος στην πρώτη μου νίκη. Ναι. Τέλος πάντων. Μα έχει ένα εδώ πέρα, αλλά δεν έχω Ender Pearls. Τέλος πάντων. Όλοι έχουν ρε παιδιά και είμαι ο μόνος που δεν έχω κάτι καταφάνει. Τι έγινε, νίκησα. Ναι, νίκησα, έτσι. Άντε και δεύτερη νίκη. Πολύ εύκολο ρε παιδιά, πολύ εύκολο. Πώς τα καταφέρνω εγώ. Πίτσα, λαζάνια, παίζει κάθε μέρα Minecraft, πορωμένο, hacker. Ναι, γιούπι. Έκανα 2 νίκες σήμερα. Γιατί όταν κάνω βίντεο, κάνω και νίκες ρε παιδιά. Εγώ είμαι προ, τάχα. Άντε, πώς είναι ώρα. Στο άλλο βίντεο έχω βάλει τους φίλους μου οι φίλοι μου έχουν γαράγια και τα βάλα στο description. Πηγαίνετε, δείτε την άλλη μου νίκη στο Skywars και πηγαίνετε στα links και θα τα δείτε όλα. Στο description πώς το λένε αυτό που συγχύζουμε και θα τα δείτε όλα, ok. Τέλος πάντων. Enchanting table, πολύ καλό. Τι τυχερός είμαι ρε παιδιά, τι τυχερός είμαι γαμώτο. Κολοτύχερος που είμαι, γαμώτο. Χάρηκα κιόλας. Πολύ τυχερός είμαι. Δεν έχει... Δεν ξέρω πώς θα τα πω. Με πόσο levels. Για να... δεν με κοφτεί ρε παιδιά, και πάω να... Εντάξει, έχουμε και λέει πια, πάμε να σκοτώσουμε κάποιον, έχω βαρεθεί.
τόση ώρα μιλώ για το τι κάνω, κάτι πράγματα. Άντε, τέλος πάντων. Να πάμε να σκοτώσουμε έναν εδώ πέρα που έχει. Γιατί ξέρω ότι έχει ένα εδώ πέρα. Πάντα θα έχει ένα εδώ πέρα. Ναι, το ξέρω ότι θα έχει ένα εδώ πέρα. Να το, φίλε μου. Γεια σου, καλέ μου φίλε. Σκοτώθηκα τώρα. Γάμο του. Θα ξαναπαίξω. Οκ, παιδιά, είμαι πίσω, δεν ξέρω γιατί δεν μιλούσα τόση ώρα, αλλά να τον για αυτόν τον άνθρωπο που προσπαθεί να πιάσει chest, αυτός είναι νουπάς, ρε παιδιά. Κρίμα στο ρε φίλε, είσαι κρίμα. Τι θα κάνουμε, οι νουπάες ζουν, δυστυχώς. Όχι αστείο, δεν είναι κανένας νουπάς. Δεν θα περιπέξω κανένα. Αλλά πρώτα πρέπει να δυναμώσουμε το short μας επειδή έχουμε enchanting table. Πού είναι το enchanting table? Πριν λίγο το είδα. Είμαι λίγο τυφλός νομίζω, δεν ξέρω ρε. Άμα θα έχει πιάσει όλα εδώ πέρα. Ναι, θα μας αφήσει τίποτε νομίζατε. Νομίζω έχει εδώ πέρα ένα enchanting table. Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει. Τέλος πάντων. Πάμε εδώ πέρα. Εδώ ήμουν έτσι. Νομίζω ναι. Ήμουν εδώ πέρα. Ναι, ήμουν εδώ πέρα. Πόσο βαριούμαι. Σκοτώθηκε κάποιος εδώ πέρα. Οκ. Πρέπει τώρα. Να ένα εδώ πέρα. Αυτόν τον έχουμε. Φίλε μου, ψαρεύεις, εδώ είναι αέρας ρε φίλε. Συγγνώμη φίλε μου. Όχι, πλάκα κάνω. Θέλω πρώτα το Diamond Kranos, γιατί έχει κάποιον εδώ πέρα. Όχι, εντάξει, δεν έχει τίποτε. Απλώς δεν ξέρω τι κάνω. Θα πιάσουμε το Kranos στον Diamond. Εδώ πέρα είναι. Μα έχουνε κάνει μπαν. Τι ωραία ημέρα. Τώρα θα βρω μια άλλη σερβερ, ok? Goodbye. Παιδιά, δυστυχώς δεν έχω βρει σερβερ. Συγγνώμη γι' αυτό. Την επόμενη φορά θα ξαναπαίξω. Συγγνώμη για αυτό το πρόβλημα που είχα. Την επόμενη φορά θα παίξω 3 φορές επειδή δεν έχω τελειώσει το βίντεο μου. Θα το ξανακατεβάσω. Ή μπορεί να το ενώσω, απλώς θέλω να το κατεβάσω για να είναι πιο καλύτερο. Επειδή αν είναι πολλή ώρα θα θέλει και παραπάνω ώρα, καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, ευχαριστώ που το είδατε. Κάντε like, subscribe άμα σας άρεσε και γεια σας.